Αυτοί οι βράχοι πάγου και σκόνης είναι τώρα στο χέρι μας και έτοιμοι να μας αποκαλύψουν τα μυστικά τους. Οι μικροί πλανήτες. Πιστεύετε ότι οι αστεροειδείς αποτελούνται από κονδρίτες, δηλαδή κόκκους πετρώματος, που συγχωνεύτηκαν από τη θερμότητα μέσα στον αστρικό δίσκο. Κατά τη διάρκεια της δημιουργίας του ηλιακού συστήματος, οι συγκεντρώσεις αυτών των κονδριτών σχημάτισαν τους πρώτους αστεροειδείς και αποτέλεσαν τα δομικά στοιχεία των πλανητών. Μόλις δημιουργήθηκε το ηλιακό σύστημα, παρέμειναν πολλά υπολείμματα αστεροειδών, τα οποία απέκτησαν διάφορα σχήματα. Τα μεγαλύτερα από αυτά τα σχήματα είναι οι μικροί πλανήτες ή οι πλανητοειδείς, αρκετά μεγάλοι ώστε να έχουν οοειδές σχήμα. Αυτή η κατηγοριοποίηση έκανε τον Πλούτονα να αφαιρεθεί από τη λίστα των μεγάλων πλανητών. Τα μικρότερα δείγματα αυτών των υπολειμμάτων συνήθως ονομάζονται μετεωρίτες. Στην πραγματικότητα, υπάρχουν αρκετοί μικροί πλανήτες, μερικοί από τους οποίους έχουν παρασυρθεί σε δευτερεύουσες τροχές και έχουν μετατραπεί σε φεγγάρια. Η παραδοσιακή ζώνη αστεροειδών μεταξύ Άρη και Δία περιέχει έναν που ονομάζεται Κέρες. Είναι ο μεγαλύτερος και ο πρώτος που ανιχνεύθηκε. Η πρώτη μας εικόνα ενός αστεροειδούς προήλθε από την αποστολή Γαλιλαίος κατά τη διάρκεια της πτήσης της μέσα από τη ζώνη αστεροειδών προς τον Δία. Φωτογράφησε τον 951 Γκασπρά, έναν αστεροειδή τύπου S με διάμετρο λίγο πάνω από 6 χιλιόμετρα. Το S αναφέρεται στη βραχώδη σύστασή του. Στη συνέχεια, η αποστολή Γαλιλαίος φωτογράφησε έναν μεγαλύτερο αστεροειδή, τον Διάουσαντας Τριίδα, με διάμετρο 15 χιλιόμετρα και μισό. Η εικόνα αποκάλυψε ότι διαθέτει το δικό του φεγγάρι, που ονομάζεται Δάκτυλος. Οι αστεροειδείς δεν βρίσκονται μόνο στη ζώνη αστεροειδών μεταξύ των τροχιών του Άρη και του Δία, αλλά πολλοί από αυτούς περιφέρονται πιο κοντά στη Γη και ονομάζονται αντικείμενα κοντά στη Γη ή νέο στα αγγλικά. Το ραντάρ είναι ένα πολύ ισχυρό όργανο που χρησιμοποιούμε για να μελετήσουμε τους αστεροειδείς που βρίσκονται κοντά στη Γη. Ο αστεροειδής του Τάτης ήταν σε απόσταση εκατομμυρίων χιλιόμετρων και καταφέραμε να διακρίνουμε πέτρες στην επιφάνειά του. Υπάρχουν μόνο 2 ραντάρ στον κόσμο, με αρκετή ευαισθησία για να πραγματοποιούν τακτικές παρατηρήσεις αντικειμένων κοντά στη Γη, το Arecibo και το Goldstone. Ούτε τα πιο ισχυρά τηλεσκόπια, συμπεριλαμβανομένου του Hubble, δεν είναι ικανά να δουν αυτόν τον αστεροειδή. Τον βλέπουν μόνο ως ένα σημείο φωτός, καθώς είναι πολύ μακριά και πολύ μικρός. Προσφέρει μια εξαιρετική ευκαιρία για να αποκτήσουμε πολύ λεπτομερείς εικόνες. Το ραντάρ μεταδίδει μικροκύματα που διαδίδονται με την ταχύτητα του φωτός προς τον αστεροειδή και αναπηδούν από αυτόν. Το ηχό του ραντάρ αποκαλύπτει τα χαρακτηριστικά της επιφάνειας του αστεροειδούς, μας δείχνει την περιστροφή του και υποδεικνύει με μεγάλη ακρίβεια την απόσταση του αστεροειδούς από το ραντάρ. Οι εικόνες λήφθηκαν με το επίγειο ραντάρ του αστεροειδούς 86 και του HQ-124 που πέρασε πολύ κοντά από τη Γη, σε απόσταση 3 τετάρτων από αυτή της σελήνης. Αναμένεται να επιστρέψει κατά τη διάρκεια του 25ου αιώνα. Οι επιστήμονες ενδιαφέρονται περισσότερο για αυτά τα αντικείμενα λόγω του δυναμικού τους να διασχίσουν το επίπεδο της τροχιάς της Γης και ίσως να αποτελούν απειλή. Το πιο συνηθισμένο είδος αστεροειδούς είναι ο τύπος C, που αποτελεί το 75% των γνωστών αστεροειδών. Η αποστολή Near Schumacher ήταν η πρώτη αποστολή της NASA που εκτοξεύθηκε για να μελετήσει τους αστεροειδείς. Φωτογράφησε τον αστεροειδή 253 Mathilde του τύπου C και στη συνέχεια μετακινήθηκε στον 433 Έρωτα, τον μεγαλύτερο που επισκέφθηκε μέχρι τότε. Εκεί εισήλθε στην τροχιά του, πραγματοποίησε πολλές μετρήσεις και πιο τυχαία, παρά σχεδιασμένα, προσγειώθηκε στην επιφάνειά του. Ήταν η πρώτη αποστολή που το έκανε αυτό. Η πειραματική αποστολή Dive Space One στάλθηκε για να ερευνήσει τον αστεροειδή 9969 Brave, αλλά λόγω τεχνικών προβλημάτων, οι εικόνες που έστειλε ήταν χαμηλής ποιότητας. Ωστόσο, συνέχισε προς τον δεύτερο προορισμό της, στην πρώτη συνάντηση με έναν κομήτη, τον 19P Borrelly. Οι κομήτες συνδέονται στενά με τους αστεροειδείς, αλλά η προέλευσή τους βρίσκεται στα κρύα και σκοτεινά εξωτερικά όρια του ηλιακού μας συστήματος. Οι κομήτες είναι σώματα που παραμένουν από τότε που σχηματίστηκε το ηλιακό σύστημα, πριν από περίπου 4.000 εκατομμύρια χρόνια. Επομένως, όταν μελετάμε τους κομήτες, κοιτάμε προς το παρελθόν του ηλιακού μας συστήματος. Ερευνώντας τις λεπτομέρειες των κομητών, τον σχηματισμό και την εξέλιξή τους, μπορούμε να ρίξουμε μια ματιά στο πώς σχηματίστηκε το ηλιακό μας σύστημα και ακόμη και πώς σχηματίστηκε η Γη και γιατί βρισκόμαστε εδώ. Οι κομήτες έχουν καταγραφεί στην ιστορία επειδή είναι εύκολα ορατοί όταν πλησιάζουν τον ήλιο και συχνά θεωρούνται κακοί ιονοί. Ένας διάσημος κομήτης είναι ο Halley. Το 1986, ο κομήτης Halley επέστρεψε και αυτή τη φορά έγινε δεκτός από έναν στόλο διαστημικών αποστολών. Η πρώτη απόπειρα συνάντησης στο διάστημα έγινε όταν η αποστολή International Comet Explorer, ή ICE, πέρασε από την ουρά του κομήτη 21P Giacobini-Zinner
στη διαδρομή προς τον Χάλεϊ. Ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος έστειλε την αποστολή Τζότο. Η Ρωσία και η Γαλλία έστειλαν 2 αποστολές μέσω της Αφροδίτης, της Βέγγα 1 και Βέγγα 2, ενώ η Ιαπωνία εκτόξευσε τις πρώτες αποστολές στο βαθύ διάστημα με τα ονόματα Σουισέι και Σακιγκάκε. Αυτές οι μετρήσεις επέτρεψαν στην αποστολή Τζότο να πλησιάσει τον πυρήνα του κομήτη περισσότερο από ό,τι είχε αρχικά προγραμματιστεί. Το 1994, οι αστρονόμοι και οι επιστήμονες έλαβαν ένα ιδιαίτερο δώρο. Ο κομήτης Shoemaker-Levy 9 διασπάστηκε και έπεσε βίαια και εντυπωσιακά στον Δία. Οι κομήτες χρειάζονται περισσότερη μελέτη. Η αποστολή Stardust στάλθηκε για να εξερευνήσει διαδοχικά τους κομήτες 5535, Anfrank και Tempel 1 και επέστρεψε στη Γη με δείγματα από την ουρά του τελευταίου. Η μεγαλύτερη ανακάλυψή μας ήταν η ανάλυση του υλικού του κομήτη που επανέφερε η αποστολή Stardust της NASA. Η αποστολή έφτασε στον κομήτη και επέστρεψε με μια πολύ μικρή ποσότητα αυτού του υλικού. Είχαμε μόνο μία ευκαιρία να αναλύσουμε αυτό το υλικό και η ανάλυση βρισκόταν στο όριο της ικανότητάς μας για ανίχνικη, δοκιμάζοντας, εξασκώντας και τελειοποιώντας τα πάντα πριν από την ημέρα που θα το πραγματοποιούσαμε. Όλα ήταν προσανατολισμένα προς τη μεγάλη μέρα. Πολύ λίγοι άνθρωποι έχουν την ευκαιρία να εργαστούν με υλικό από κομήτες ή μετεωρίτες που έχουν ηλικία σέριτα 20 εκατομμυρίων ετών. Και οι λίγες μέρες που αφιερώθηκαν στη λήψη μετρήσεων δικαιολογούσαν όλη την προετοιμασία που ήταν απαραίτητη. Ο Ιαπωνικός Οργανισμός Διαστήματος JAXA εκτόξευσε την αποστολή Hayabusa για να μελετήσει τον αστεροειδή 25143 Itokawa και να πάρει ένα δείγμα από την επιφάνειά του μέσω μιας διαδικασίας επαφής και επιστροφής. Η αποστολή χρειάστηκε 7 χρόνια για να ολοκληρωθεί και η κάψουλα με το δείγμα ανακτήθηκε στην Αυστραλιανή έρημο το 2010. Μια αποστολή με πολύ φιλόδοξους στόχους ήταν η Ροζέτα, που εκτοξεύτηκε έναν χρόνο νωρίτερα από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Σκοπός της ήταν να προσγειωθεί στον κομήτη 67P Churyumov-Gerasimenko. Ακόμη και το να φτάσει εκεί ήταν μια πρόκληση για την πλοήγηση στο διάστημα. Αν θέλουμε να συναντήσουμε έναν κομήτη, πρέπει να επιταχύνουμε την αποστολή και να φτάσουμε την ίδια ταχύτητα με τον κομήτη γύρω από τον ήλιο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Όχι μόνο η απόσταση, αλλά και η ταχύτητα. Δεν υπάρχουν πύραυλοι που να μπορούν να μας δώσουν την απαραίτητη ταχύτητα για να γίνουμε τόσο γρήγοροι όσο ένας κομήτης. Αυτό που κάνει είναι να πλησιάζει έναν πλανήτη και να χρησιμοποιεί τη βαρυτική έλξη του πλανήτη για να επιταχύνει την αποστολή. Η αποστολή πέρασε από τους αστεροειδείς 2.667 Steins και 21 Λουτέτσια, 2 πολύ παράξενα αντικείμενα. Πιστεύουμε ότι μπορεί να είναι αστεροειδείς τύπου C, κάτι που σημαίνει ότι είναι πολύ πρωτόγονοι. Ωστόσο, οι παρατηρήσεις από τη Γη και από το διάστημα δεν υποδεικνύουν πραγματικά έναν αστεροειδή τύπου C και μας προκαλεί μεγάλη περιέργεια για το τι μπορεί να είναι. Στη συνέχεια, η αποστολή προχώρησε προς τον κύριο στόχο της, τον κομήτη 67P. Ο πυρήνας του σπρώχνει την αποστολή έξω από την προγραμματισμένη τροχιά και αυτό ανιχνεύεται ως μια αλλαγή στη συχνότητα του ραδιοσύματος που αποστέλλεται από την αποστολή. Η μεγέθυνση αυτής της αλλαγής συχνότητας είναι ένα μέτρο της μάζας του πυρήνα του κομήτη, το οποίο μας επιτρέπει να εκτιμήσουμε τη μάζα των συστατικών του. Δεν υπάρχει πάγος στην επιφάνεια. Καλύπτεται από ένα στρώμα που αποτελείται ουσιαστικά από οργανικό υλικό και γι' αυτό είναι πολύ σκοτεινό. Αυτό το υλικό είναι ένα από τα κλειδιά που θέλουμε να εξερευνήσουμε και να αναλύσουμε. Αυτά τα συστατικά θα μπορούσαν να κρύβουν το μυστικό της ζωής στη Γη. Όλα βασίζονται στη χημεία του άνθρακα. Πόσος άνθρακας έφεραν οι κομήτες στη Γη? Περιείχε αυτός ο άνθρακας απλά τα κατάλληλα στοιχεία και τα βασικά μόρια, ή είχε περισσότερες πληροφορίες? Για να προσπαθήσει να απαντήσει σε αυτά τα ερωτήματα, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος σχεδίασε μία από τις πιο ρυψοκίνδυνες αποστολές που σχεδιάστηκαν από την ανθρωπότητα. Να προσγειωθεί μια αποστολή στην επιφάνεια του κομήτη. Η προσγείωση σε έναν κομήτη είναι ένα από τα πιο περίπλοκα έργα που έχει αναλάβει ποτέ η ανθρωπότητα. Αυτός είναι ο κομήτης. Είναι ένα μοντέλο κλίμακας Gen 1000. Έτσι, ο πραγματικός κομήτης είναι 1000 φορές μεγαλύτερος. Το σημείο προσγείωσης βρίσκεται ακριβώς μια δεύτερη αποστολή Hayabusa, με πολλές βελτιώσεις σε σχέση με την πρώτη. Στόχος της είναι ο αστεροειδής τύπου C 1999 JU3. Αναμένεται να φτάσει στον προορισμό της σε 3 χρόνια, να συλλέξει δείγματα και να επιστρέψει στη Γη το 2020. Η NASA ανακοίνωσε την επιστροφή της αποστολής OSIRIS-REx στον αστεροειδή 1999 RQ-36, γνωστό και ως Bennu. Αναμένεται ότι η εκτόξευση θα πραγματοποιηθεί στο εγγύς μέλλον και ότι μετά από ένα ταξίδι 2 ετών θα τοποθετηθεί σε τροχιά και θα χαρτογραφήσει την επιφάνεια πριν προσγειωθεί για να ανακτήσει 2 κιλά υλικού. Η επιστροφή της αποστολής με το δείγμα έχει προγραμματιστεί για το 2023. Η μελέτη των αστεροειδών έχει επίσης ένα πρακτικό κίνητρο.
Το 2013, ένας αστεροειδής με μάζα περίπου 9.000 τόνων εξεράγει πάνω από τη Ρωσία, με τη δύναμη 20 βομβών της Χιροσίμας, προκαλώντας 1.700 τραυματίες και καταστρέφοντας 7.000 κτίρια. Δεν είναι ο πρώτος αστεροειδής που φτάνει στη Γη, όπως θα μπορούσαν να επιβεβαιώσουν οι δεινόσαυροι, και πιθανότατα δεν θα είναι ο τελευταίος. Μέσω των Ηνωμένων Εθνών, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Διαστήματος και άλλες διαστημικές υπηρεσίες έχουν καθιερώσει ένα πρόγραμμα ασφαλείας. Τα δεδομένα που παρέχει η αποστολή New WISE έχουν επιτρέψει δύο σημαντικές ανακαλύψεις. Η πρώτη είναι ότι μάθαμε πως το 93% των αστεροειδών που βρίσκονται κοντά στη Γη έχουν διάμετρο μεγαλύτερη του 1 χιλιόμετρου. Υπάρχουν λιγότεροι αστεροειδείς με διάμετρο μεγαλύτερη από 100 μέτρα. Ωστόσο, λιγότερη δεν σημαίνει καθόλου. Αυτό μας αφήνει περίπου 15.000 αστεροειδείς με διάμετρο μεγαλύτερη από 100 μέτρα, που δεν έχουν ακόμη βρεθεί. Αυτή η ομάδα ειδικών σχεδιάζει επίσης αποστολές παρέμβασης, αν χρειαστεί. Πιστεύουμε ότι θα μπορούσαμε να εκτρέψουμε έναν αστεροειδή χρησιμοποιώντας δύο διαφορετικές τεχνολογίες. Η μία είναι αυτή που ονομάζουμε κινητική πρόσκρουση και συνίσταται στο να χτυπήσουμε τον αστεροειδή για να αλλάξουμε την τροχιά του. Η δεύτερη είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα βαρύ διαστημικό σκάφος ως βαρυτικό τράκτορα, ούτως υπήν, όπου η μάζα του διαστημικού σκάφους θα τραβούσε τον αστεροειδή. Υπάρχει ένα έργο σε στάδιο σχεδιασμού για να σύρουμε έναν μικρό αστεροειδή από το κοντινό περιβάλλον της Γης σε τροχιά γύρω από τη σελήνη. Εκεί θα μπορούσε να υποδεχτεί αστροναύτες που θα επέβαιναν στην κάψουλα Orion, οι οποίοι θα μπορούσαν να μελετήσουν τον αστεροειδή παίρνοντας δείγματα και μετά να επιστρέψουν στη Γη. Όσο περισσότερα γνωρίζουμε, τόσο πιο προετοιμασμένοι θα είμαστε για να υπερασπιστούμε τη θέση μας στο ηλιακό σύστημα. Δισεκατομμύρια αστέρια γεμίζουν τον νυχτερινό ουρανό. Μελετάμε τον ήλιο μας από κοντά, επειδή όπως η πέτρα της Ροζέτας μπορεί να αποκαλύψει τα μυστικά όλων των άλλων άστρων. Με στόχο το διάστημα, ο ήλιος δεν μπορεί να μελετηθεί μεμονωμένα. Η δύναμη και η επιρροή του σε όλο το ηλιακό σύστημα που δημιούργησε είναι απόλυτη και κυρίαρχη. Η ηλιόσφαιρα είναι μια τεράστια μαγνητική φούσκα που εκτείνεται πέρα από την τροχιά του Πλούτονα και περιέχει τον ηλιακό άνεμο από χαμηλής ταχύτητας, ενεργειακά σωματίδια και πλάσμα που προέρχεται από την επιφάνεια του ήλιου. Μετά από ένα ταξίδι 36 ετών και διανύοντας 19 δισεκατομμύρια χιλιόμετρα, η αποστολή Voyager 1 έφτασε στην άκρη αυτής της ηλιόσφαιρας. Η Voyager 1 έχει εγκαταλείψει τη φούσκα που περιβάλλει τον ήλιο και έχει εισέλθει στο διαστρικό χώρο, στο χώρο ανάμεσα στα αστέρια. Εκεί συνεχίζει να ανιχνεύει τα κύματα σοκ που εκπέμπονται από τον ήλιο και ακούγονται κάπως έτσι. Για να κατανοήσουν αυτή την πηγή ενέργειας και την επιρροή της, οι επιστήμονες πραγματοποιούν παρατηρήσεις από τη Γη και από το διάστημα, όπου ένας στόλος δορυφόρων αναπτύσσει εξελιγμένους αισθητήρες προς τον ήλιο και το διαστημικό καιρό που αυτός δημιουργεί. Ο διαστημικός καιρός είναι το πεδίο που μελετά όσα συμβαίνουν στον ήλιο και επηρεάζουν τη Γη, το διαστημικό μας περιβάλλον και τα περιβάλλοντα άλλων πλανητών. Οι επιπτώσεις του διαστημικού καιρού είναι στον ήλιο, πώς ταξιδεύουν τα σωματίδια μέσω του διαπλανητικού χώρου και πώς επηρεάζουν τη Γη και ολόκληρη την ηλιόσφαιρα. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα ολόκληρο στόλο οργάνων για να μελετήσουμε αυτές τις μεταβλητές. Ουσιαστικά πρόκειται για μια συστηματική επιστήμη. Πρέπει να κατανοήσεις ένα μέρος της για να κατανοήσεις το επόμενο. Και στο τέλος πρέπει να συνθέσεις το puzzle για να κατανοήσεις τις συνολικές επιπτώσεις του διαστημικού καιρού. Υπάρχει μια σειρά από δορυφόρους που παρατηρούν τη Γη και παράλληλα παρακολουθούν τον ήλιο για να μελετήσουν αυτόν τον διαστημικό καιρό. Η αποστολή παραμένει στο διάστημα παρατηρώντας τη Γη και παραμένει σταθερή, αλλά αυτός ο πίνακας κινείται και κατευθύνεται προς τον ήλιο, έτσι ώστε να τον παρακολουθεί πάντα και να λαμβάνει μετρήσεις κάθε λεπτό. Η εξωτερική ατμόσφαιρα του ήλιου θερμαίνεται συνεχώς από την επιφάνεια του ήλιου και αυτό προκαλεί τη διαφυγή σωματιδίων από την ατμόσφαιρα του ήλιου σε συνεχή ροή. Αυτά τα σωματίδια που γεμίζουν ολόκληρο το ηλιακό σύστημα ονομάζονται ηλιακός άνεμος. Η Γη βομβαρδίζεται συνεχώς από διάφορα φαινόμενα στον ήλιο. Μπορεί να μην τα συνειδητοποιούμε, αλλά το ηλιακό σύστημα μας επηρεάζει καθημερινά. Δεν επηρεάζει μόνο τους αστροναύτες, αλλά και τους κατοίκους της Γης. Η τελευταία γενιά δορυφόρων GOES είναι ο GOES-R, που θα τεθεί σύντομα σε τροχιά. Άλλες πλατφόρμες σε χαμηλές γήινες τροχές περιλαμβάνουν τον μικροδορυφόρο τεχνολογικής δοκιμής 2 του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος, που δοκιμάζει νέα τεχνολογία, και τον δορυφόρο Picard που χρηματοδοτείται από τη CNES, τον Γαλλικό Οργανισμό Διαστήματος. Η λέξη χινόντες σημαίνει αυγή στα Ιαπωνικά. Πρόκειται για μια κοινή αποστολή των διαστημικών οργανισμών της Ιαπωνίας, της Ευρώπης και των Ηνωμένων Πολιτειών για τη μελέτη των μαγνητικών κύκλων του ήλιου. Η λεπτομερής μελέτη αποκάλυψε την πολύπλοκη κοκκώδη υφή της επιφάνειας του ήλιου και τη δομή των ηλιακών εκρήξεων. Μια ηλιακή έκρηξη είναι μια τεράστια απελευθέρωση ενέργειας που μετατρέπει την μαγνητική ενέργεια του ήλιου σε θερμότητα και φως, επιταχύνει σωματίδια και μπορεί να θερμάνει το πλάσμα σε λίγα μόνο λεπτά μέχρι και πάνω από 60 εκατομμύρια βαθμούς Kelvin. Σε μια μεγάλη έκρηξη,
Ο ήλιος παράγει μια έκρηξη φωτός, την ίδια την έκρηξη, και ταυτόχρονα παράγει μια μεγάλη σφαίρα υλικού που αρχίζει να απομακρύνεται από τον ήλιο, η οποία είναι η εκτόξευση στεφανιαίας μάζας. Και τα δύο αυτά φαινόμενα μπορούν να επιταχύνουν υποατομικά σωματίδια, που ονομάζονται ηλιακά ενεργητικά σωματίδια. Αυτά τα τρία πράγματα μαζί αποτελούν μια ηλιακή καταιγίδα. Για τη μελέτη του φαινομένου του ηλιακού ανέμου, μια ομάδα δορυφόρων τοποθετήθηκε που ονομάζεται L-WEN ή το σημείο Lagrange 1, ένα σημείο βαρυτικής ισορροπίας μεταξύ της Γης και του ήλιου. Το Advanced Composition Explorer ή ACE παρατηρεί τα ηλιακά ενεργητικά σωματίδια, το WIND μελετά τα ραδιοκύματα και τα πλάσματα που εμφανίζονται στον ηλιακό άνεμο και στη μαγνητόσφαιρα της Γης, και το SOHO είναι το ηλιακό και ηλιοσφαιρικό παρατηρητήριο. Χρησιμοποιώντας τον δορυφόρο SOHO και μια τεχνική που ονομάζεται ηλιοσεισμολογία, πολύ παρόμοια με τη σεισμολογία της Γης, μπορέσαμε να δούμε το εσωτερικό του ήλιου. Μπορέσαμε να δούμε το στρώμα του ήλιου που βρίσκεται ακριβώς κάτω από την ορατή επιφάνεια, το οποίο ονομάσαμε ζώνη μεταφοράς. Εκεί αναπτύσσονται όλες οι δυναμικές διεργασίες στο εσωτερικό του ήλιου με τη μορφή φυσαλίδων που ανέρχονται στην επιφάνεια. Εκεί λαμβάνουν χώρα αρχικά όλα τα ηλιακά φαινόμενα που παρατηρούμε. Κάτω από την επιφάνεια βλέπουμε αυτές τις ροές ηλιακού πλάσματος και τη δημιουργία ηλιακών κοιλίδων. Αυτό είναι κάτι που δεν είχε ξαναγίνει, να δούμε λεπτομερώς το εσωτερικό ενός άστρου. Ένα άλλο διαστημικό τηλεσκόπιο υψηλής ανάλυσης ήταν το TRACE. Είχαμε δει λεπτομέρειες των στεφανιαίων βρόχων σε προηγούμενες εικόνες από άλλους δορυφόρους. Βλέπαμε έναν μεγάλο βρόχο, αλλά με τις τρέχουσες εικόνες από το TRACE μπορούμε να διακρίνουμε λεπτομέρειες που φαίνονται ως μικροσκοπικές σύνες που σπάνε και ξαναδημιουργούνται, εκτοξεύοντας πλάσμα. Μελετάμε τη φυσική των σωματιδίων πίσω από τις ηλιακές εκρήξεις, χρησιμοποιώντας εικόνες ακτίνων Χ και ακτίνων Γ. Ένα άλλο φαινόμενο που βομβαρδίζει το ηλιακό σύστημα είναι η εκτόξευση στεφανιαίας μάζας ή CME. Μια εκτόξευση στεφανιαίας μάζας ή CME είναι μια έκρηξη πλάσματος στον ήλιο που κατευθύνεται προς το διάστημα και που θα μπορούσε να επηρεάσει τη Γη, αν αυτή η μεγάλη σφαίρα πλάσματος μας φτάσει. Η αποστολή των δίδυμων δορυφόρων στέρεο της NASA διαθέτει έναν δορυφόρο σε τροχιά γύρω από τον ήλιο μπροστά από τη Γη και έναν άλλον πίσω της, προσφέροντας μια στερεοσκοπική εικόνα του ήλιου, η οποία επιτρέπει την καλύτερη κατανόηση αυτών των εκτοξεύσεων στεφανιαίας μάζας και των ενεργητικών σωματιδίων του πλάσματος. Τα ενεργητικά σωματίδια του ήλιου είναι σωματίδια πλάσματος που επιταχύνονται στον τόπο της έκρηξης από την απελευθέρωση ενέργειας κατά τη διάρκεια της έκρηξης. Αυτά τα σωματίδια μπορούν να επιταχυνθούν μέχρι και το 80% της ταχύτητας του φωτός. Όταν μια εκτόξευση στεφανιαίας μάζας ταξιδεύει τόσο γρήγορα, δημιουργεί ένα κύμα κρούσης, που με τη σειρά του μπορεί να δημιουργήσει ηλιακά ενεργά σωματίδια. Το 2009, η NASA ξεκίνησε ένα νέο επιστημονικό πρόγραμμα που ονομάζεται Living with a Star. Το στέμμα του προγράμματος είναι το Solar Dynamics Observatory ή SDO, ο πιο προηγμένος δορυφόρος που σχεδιάστηκε για τη μελέτη του ήλιου και της δυναμικής του. Ο στόχος είναι να αναπτυχθούν οι επιστημονικές μελέτες που είναι απαραίτητες για την κατανόηση των πτυχών του ήλιου που μας επηρεάζουν άμεσα στη Γη. Ο δορυφόρος παράγει εικόνες πολύ υψηλής ανάλυσης 16 MP και 13 διαφορετικών μηκών κύματος, από το ακραίο υπεριώδες έως τις ηλιοσεισμικές και μαγνητικές εικόνες και τις ατμοσφαιρικές εικόνες. Κάθε μήκος κύματος έχει επιλεγεί για να τονίσει ένα συγκεκριμένο μέρος της ηλιακής ατμόσφαιρας. Τα αποτελέσματα είναι εκπληκτικά και αποκαλύπτουν με μεγάλη λεπτομέρεια την ηλιακής κορώνας. Αυτά τα ηλιακά φαινόμενα είναι μεγαλύτερα από τον πλανήτη μας και η επιστήμη έχει ανανεώσει το ενδιαφέρον για το μαγνητικό πεδίο της Γης, το οποίο μας προστατεύει στην επιφάνεια της Γης. Είμαστε προστατευμένοι από τις ηλιακές εκρήξεις και τις εκτοξεύσεις στεφανιαίας μάζας, όταν αυτές προσκρούουν εδώ χάρη στο μαγνητικό πεδίο της Γης, που ονομάζεται μαγνητόσφαιρα και που εκτρέπει το ηλιακό μαγνητικό πεδίο και τα ενεργητικά σωματίδια, καθώς και από την ατμόσφαιρα που απορροφά τα υψηλότερα επίπεδα ακτινοβολίας. Ευτυχώς, η Γη μας προστατεύεται από τις ηλιακές εκρήξεις και τις εκτοξεύσεις στεφανιαίας μάζας από την εξωτερική ατμόσφαιρά της, η οποία απορροφά μεγάλο μέρος της ενέργειας από την αύξηση της ηλιακής ακτινοβολίας, αλλά και από το μαγνητικό πεδίο. Η Γη έχει έναν βόρειο πόλο και έναν νότιο πόλο, και το γνωρίζουμε αυτό από την πυξίδα. Αλλά αυτό το μαγνητικό πεδίο μας προστατεύει επίσης από τα σωματίδια του πλάσματος, που προέρχονται από τις εκτοξεύσεις στεφανιαίας μάζας, εκτρέποντας μεγάλο μέρος αυτής της άμεσης ενέργειας. Όταν μια εκτόξευση στεφανιαίας μάζας συγκρούεται με το μαγνητικό πεδίο της Γης, το παραμορφώνει. Τα σωματίδια στη συνέχεια εκτρέπονται και δημιουργούν αλλαγές στην αντίθετη πλευρά της Γης, οι οποίες επιταχύνουν αυτά τα σωματίδια και τα εκτοξεύουν προς τους πόλους βορρά και νότου, δημιουργώντας αυτό το όμορφο φαινόμενο των πράσινων, μπλε και κόκκινων φώτων που είναι οι άβρες. Η ενέργεια του ήλιου παράγεται μέσω μιας διαδικασίας που ονομάζεται σύνδεξη.
και λαμβάνει χώρα στον πυρήνα του ήλιου, όπου η ένταση της θερμότητας και της πυκνότητας κάνει τους πρωτονίων να συντύκονται για να δημιουργήσουν ήλιο. Αυτή είναι η διαδικασία που δημιουργεί την ενέργεια του ήλιου. Καθώς η ενέργεια κινείται προς τα έξω, οθούμενη από μαγνητικά πεδία, η θερμοκρασία μειώνεται. Μέχρι αυτό το σημείο όλα έχουν νόημα, καθώς η θερμότερη περιοχή είναι η ενδιάμεση, και στη συνέχεια γίνεται προοδευτικά πιο κρύα καθώς απομακρύνεσαι. Στη συνέχεια συμβαίνει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Αρχίζει να ζεσταίνεται ξανά. Αυτή η στρώση όπου η θερμοκρασία αυξάνεται ξανά ονομάζεται χρωμόσφαιρα και βρίσκεται μεταξύ της φωτόσφαιρας και της κορώνας, η οποία είναι το πιο καυτό μέρος της ηλιακής ατμόσφαιρας. Για να ανακαλύψουν πώς θερμαίνεται αυτή η περιοχή, ξεκίνησε άλλη μια αποστολή το 2013 που ονομάζεται IRIS. Ο δορυφόρος IRIS είναι εξοπλισμένος με ένα υπεριώδες τηλεσκόπιο και ένα φασματόμετρο. Η μεγάλη του ικανότητα ανάλυσης επιτρέπει την ανάλυση χαρακτηριστικών μόλις 240 χιλιόμετρων στην επιφάνεια του ήλιου. Οι πρώτες εικόνες που έστειλε το IRIS δείχνουν έναν μεγάλο αριθμό ινιδικών δομών που δεν είχαν δει ποτέ πριν και που αποκαλύπτουν τεράστιες αντιθέσεις στην πυκνότητα και τη θερμοκρασία σε όλη την περιοχή. Το φως από τη χρωμόσφαιρα είναι δύσκολο να ερμηνευτεί λόγω της πολύπλοκης αλληλεπίδρασης του φωτός με την ύλη που ανακλάται γύρω της πολλές φορές, για να το πούμε έτσι, πριν φτάσει σε εμάς. Αυτό σημαίνει ότι οι αλληλεπιδράσεις αυτής της ύλης πρέπει να μοντελοποιηθούν με μεγάλη λεπτομέρεια, όχι μόνο με υπολογιστές, αλλά και με τις τεχνικές που έχει αναπτύξει η ομάδα του IRIS, και με αυτή την έννοια είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε. Τα δεδομένα που συλλέχθηκαν από τον δορυφόρο IRIS δείχνουν ότι η ενδιάμεση περιοχή του ήλιου είναι σημαντικά πιο περίπλοκη από ό,τι νομίζαμε. Παρόλο που η κορώνα είναι πολύ καυτή, στους εκατομμύρια χρειάζεται πολλή ενέργεια για να διατηρηθεί σε αυτή τη θερμοκρασία. Η χρωμόσφαιρα, από την άλλη πλευρά, έχει πολύ μεγαλύτερη πυκνότητα και παρόλο που η θερμοκρασία της είναι χαμηλότερη, έχει πολύ περισσότερη ενέργεια από την κορώνα. Γι' αυτό αρκεί να διαφύγει ένα μικρό μέρος της ενέργειας από τη χρωμόσφαιρα προς την κορώνα για να τροφοδοτήσει όλες τις διαδικασίες που βλέπουμε, όπως η ακραία θερμότητα ή η επιτάχυνση του ηλιακού ανέμου που λούζει ολόκληρο το σύστημα και προσκρούει σε όλους τους πλανήτες, συμπεριλαμβανομένου του δικού μας. Ελπίζουμε να κατανοήσουμε καλύτερα αυτές τις συναρπαστικές και σημαντικές διαδικασίες μέσω του IRIS. Αυτή η ενέργεια που ρέει από τον ήλιο προκαλεί άλλο ένα θεαματικό φαινόμενο στους πλανήτες του ηλιακού συστήματος. Οι άβρες είναι σωματίδια που έχουν εκτραπεί προς τον βόρειο και νότιο πόλο και που δημιουργούν αυτά τα όμορφα πράσινα, μπλε και κόκκινα χρώματα. Δεν είναι σωματίδια που προέρχονται απευθείας από τον ήλιο. Όταν φτάνει μια εκτόξευση στεφανιαίας μάζας, επηρεάζει το μαγνητικό πεδίο της Γης, συγκρούεται μαζί του και το παραμορφώνει, κάτι που προκαλεί άλλες αλλαγές στην αντίθετη πλευρά της Γης. Αλλαγές που με τη σειρά τους επιταχύνουν περισσότερα σωματίδια και τα εκτοξεύουν προς τους πόλους βορρά και νότου, δημιουργώντας αυτά τα όμορφα κύματα από μπλε, πράσινα και κόκκινα χρώματα που τόσο μας αρέσουν. Για να αντιμετωπίσει τις νέες ερωτήσεις σχετικά με τον ηλιακό άνεμο και τα ενεργητικά σωματίδια, η NASA εκτόξευσε ένα ζεύγος δορυφόρων σε γήινη τροχιά. Οι αποστολές Van Allen έλαβαν το όνομά τους από τον διάσημο επιστήμονα που ανακάλυψε τις ζώνες ακτινοβολίας που περιβάλλουν τον πλανήτη μας και εκτοξεύτηκαν για να μελετήσουν λεπτομερέστερα το φαινόμενο της ακτινοβολίας και τα μαγνητικά πεδία που περιβάλλουν τη Γη. Το μαγνητικό πεδίο της Γης ταρακουνιέται και παραμορφώνεται από τη γεωμαγνητική δραστηριότητα που προκαλείται από τις εκρήξεις στον ήλιο και από τις μεγάλες φούσκες πλάσματος που προέρχονται από τον ήλιο και κατευθύνονται προς τη Γη. Μέρος αυτής της ενέργειας παγιδεύεται στο μαγνητικό πεδίο της Γης και, μέσω διαφόρων διαδικασιών, αυτή η ενέργεια διεγείρει τα σωματίδια στις ζώνες ακτινοβολίας σε επίπεδα ενέργειας που αποτελούν κίνδυνο για τα διαστημόπλια και τους αστροναύτες. Οι δύο δορυφόροι επικεντρώνονται στις δυναμικές ζώνες ακτινοβολίας στη μαγνητόσφαιρα της Γης και είναι οι μόνοι που το κάνουν. Ως εκ τούτου, αποτελούν ένα βασικό στοιχείο στη σειρά φαινομένων που συνδέουν τον ήλιο με τη Γη. Οι ηλιακές εκρήξεις και οι εκτινάξεις στεφανιαίας μάζας κινούνται από μαγνητικές επανασυνδέσεις. Ο ήλιος αναδεύει το εγγενές μαγνητικό του πεδίο, προκαλώντας την καταστροφή των αντίθετων μαγνητικών πεδίων. Αλλά δεν μπορείς απλώς να απαλλαγείς από το μαγνητικό πεδίο. Δεν μπορείς να απαλλαγείς από αυτή την ενέργεια. Αυτή η ενέργεια πρέπει να μετατραπεί και να μεταφερθεί σε άλλα πράγματα, όπως οι κινήσεις του πλάσματος, η επιτάχυνση του πλάσματος, η θέρμανση του πλάσματος και η παραγωγή μεγαλύτερης φωτεινότητας. Στην επιφάνεια της Γης προστατευόμαστε από τις ηλιακές εκρήξεις και τις εκτινάξεις στεφανιαίας μάζας όταν φτάνουν στη Γη, χάρη στο μαγνητικό πεδίο που ονομάζεται μαγνητόσφαιρα, το οποίο εκτρέπει το μαγνητικό πεδίο και τα ενεργά σωματίδια, καθώς και στην ατμόσφαιρα που απορροφά τα υψηλότερα επίπεδα ακτινοβολίας. Και αυτό το μαγνητικό πεδίο ανέμου των πλανητικών μαγνητόσφαιρων, όσο και για πολλά αστροφυσικά αντικείμενα, καθώς και στο εργαστήριο. Ελπίζουμε
ότι θα μας επιτρέψει να βελτιώσουμε τα μοντέλα μας, να εισάγουμε τη σωστή φυσική και να κάνουμε προβλέψεις για το πότε και πού θα συμβούν οι μαγνητικές επανασυνδέσεις. Αυτό θα μας βοηθήσει να βελτιώσουμε την προβλεπτική ικανότητα των μοντέλων μας για τον διαστημικό καιρό. Τα όργανα που μετρούν τα σωματίδια στο διάστημα τα ανιχνεύουν με μεγαλύτερη ταχύτητα και μεγαλύτερη ακρίβεια από ό,τι σε προηγούμενες αποστολές. Είναι ένας παράγοντας 100, ενώ τα όργανα της προηγούμενης γενιάς χρειάζονταν 3 ή 4 δευτερόλεπτα για να κατασκευάσουν μια πλήρη εικόνα του ουρανού, το MMS θα χρειαστεί περίπου 30 χιλιοστά του δευτερολέπτου. Πρόκειται για μια τεχνολογία που αποτελεί ποιοτικό άλμα. Οι περίπου 12 δορυφόροι που λειτουργούν σήμερα θα ενισχυθούν με νέες αποστολές, όπως η Ιαπωνική Διαστημική Υπηρεσία, που θα εκτοξεύσει τον επόμενο ηλιακό δορυφόρο Solar-C, η Ινδική Διαστημική Υπηρεσία, που θα εκτοξεύσει έναν δορυφόρο για τη μελέτη των εκρήξεων στεφανιαίας μάζας και των μαγνητικών δομών, το Deep Space Climate Observatory, το οποίο θα παρακολουθεί σε πραγματικό χρόνο τον ηλιακό άνεμο, κάτι που είναι απαραίτητο για την ακρίβεια των προβλέψεων και των ειδοποιήσεων σχετικά με τα φαινόμενα διαστημικού καιρού. Το ηλιακό όχημα της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας αναμένεται να εκτοξευθεί το 2018 και θα περάσει πιο κοντά στον ήλιο από ότι ο πλανήτης Ερμής, προκειμένου να μελετήσει πώς ο ήλιος δημιουργεί και ελέγχει την ηλιόσφαιρα. Προγραμματισμένη επίσης για εκτόξευση το 2018 είναι η Solar Probe Plus της NASA, η οποία θα φτάσει πιο κοντά στον ήλιο από ότι οποιοδήποτε άλλο σκάφος, μόλις 5 εκατομμύρια χιλιόμετρα από την επιφάνεια του άστρου. Οι επιστήμονες περίμεναν πολύ καιρό να στείλουν μια αποστολή που να περάσει από την εξωτερική ατμόσφαιρα του ήλιου. Το σκάφος θα εκτεθεί σε θερμοκρασίες σχεδόν 1370 βαθμών Κελσίου. Όλοι αυτοί οι δορυφόροι θα συνεχίσουν να παρακολουθούν, να μελετούν και να ξεκλειδώνουν τα μυστικά αυτού του πυρηνικού φούρνου που μας παρέχει φως και ζωή. Εκεί έξω, κρυμμένοι στην απεραντοσύνη του διαστήματος, υπάρχουν πλανήτες τόσο παράξενοι που ούτε η επιστημονική φαντασία δεν μπόρεσε να τους φανταστεί. Για πρώτη φορά στην ιστορία, οι επιστήμονες ανακαλύπτουν νέους κόσμους πέρα από το ηλιακό μας σύστημα. Μέρη όπου ο πάγος είναι καυτός και η βροχή αποτελείται από σίδηρο. Είναι ανεξερεύνητοι κόσμοι, διαφορετικοί, απρόβλεπτοι. Και κάπου κρυμμένοι ανάμεσα σε αυτούς τους μυστηριώδεις νέους κόσμους, οι επιστήμονες επιδιώκουν την πιο σημαντική από όλες τις ανακαλύψεις. Πλανήτες όπως ο δικός μας, εξωπλανήτες, άπειροι κόσμοι. Η αναζήτηση για εξωπλανήτες. Η αναζήτηση για εξωπλανήτες μέσα από το διαστημικό παρατηρητήριο Kepler ξεκίνησε στο Kennedy Space Center στη Φλόριντα στις 6 Μαρτίου 2009. Ο πύραυλος περνάει από τις τελευταίες δοκιμές ασφαλείας. Είναι η αρχή μιας εξαιρετικά φιλόδοξης αποστολής. Το διαστημικό παρατηρητήριο Kepler αναζητά πλανήτες παρόμοιους με τη Γη σε μια περιοχή που αποτελείται από 100.000 αστέρια. Είναι η κορύφωση ενός ταξιδιού που ξεκίνησε πριν από περισσότερο από μια δεκαετία, με μια από τις πιο σημαντικές επιστημονικές ανακαλύψεις στην ιστορία. Άλπης της Άνω Προβυγγίας, Γαλλία, 1995. Ο Ελβετός αστρονόμος Μισελ Μαγιόρ και η ομάδα του παρατηρούν ρουτίνα αστέρια του αστερισμού του μακριά. Ωστόσο, τα όργανα τους αποκαλύπτουν κάτι περίεργο. Ένα αστέρι τρέμει και κινείται βίαια. Ανακάλυψαν ότι η ταχύτητα ενός από αυτά τα αστέρια άλλαζε με τον χρόνο. Τι μπορεί να είναι αρκετά ισχυρό για να διαταράξει ένα αστέρι με το μέγεθος του δικού μας ήλιου? Η απάντηση του Μαγιόρ είναι μια ριζοσπαστική ιδέα. Ένας πλανήτης. Αλλά κανείς δεν είχε παρατηρήσει ποτέ έναν πλανήτη που να περιφέρεται γύρω από ένα αστέρι παρόμοιο με τον ήλιο. Το πρόβλημα της ανίχνευσης ενός πλανήτη που περιφέρεται γύρω από ένα άλλο αστέρι είναι ότι όταν ο πλανήτης κινείται κοντά στο αστέρι, το φως του αστέρα εξαφανίζεται από την έντονη λάμψη του. Παρά τις δυσκολίες, ο Μαγιόρ πιστεύει στα δεδομένα του και επιμένει ότι αυτές οι βίαιες κινήσεις προκαλούνται από την βαρυτική δύναμη που ασκεί ο πλανήτης. Αρχικά ήταν σκεπτικός όταν διάβασε τις δηλώσεις του Μαγιόρ. Πολλές φορές είχαν ανακοινωθεί λανθασμένα ανακαλύψεις πλανητών που περιφέρονται γύρω από αστέρες. Έτσι, σκέφτηκε, εδώ πάμε πάλι. Ωστόσο, αποφάσισε να παρατηρήσει το αστέρι για 4 νύχτες και προς έκπληξή του, το αστέρι κινούνταν όπως είχε περιγράψει ο Μαγιόρ. Ο Μαγιόρ και ο συνάδελφός του Didier Queloz ανακοίνωσαν την ανακάλυψη και η είδηση συγκλώνησε την επιστημονική κοινότητα. Για πρώτη φορά υπήρχαν επαληθεύσιμα και αναπαραγόμενα στοιχεία για την ύπαρξη ενός πλανήτη που περιφερόταν γύρω από ένα αστέρι παρόμοιο με τον ήλιο. Ονομάστηκε επίσημα 51 Pegasi b. Ο πλανήτης ονομάστηκε ανεπίσημα Βελεροφόντης, από τον ήρωα της ελληνικής μυθολογίας που ανέβηκε στον Πήγασο, το φτερωτό άλογο. Είναι ένας πλανήτης που σπάει όλους τους κανόνες. Ο Βελεροφόντης βρίσκεται πολύ κοντά στο καυτό αστέρι του, περίπου στους 1800 βαθμούς Φαρενάιτ. Η μάζα του είναι σχεδόν 150 φορές αυτή της Γης και είναι ένας αέριος γίγαντας, όπως ο Δίας. Οι αέριοι γίγαντες
είναι πλανήτες που αποτελούνται από υδρογόνο και ήλιο. Μόνο τα εξωτερικά στρώματα είναι αέρια, αλλά στο εσωτερικό τους οι τεράστιες πιέσεις συμπιέζουν το υδρογόνο και το ήλιο. Είναι τελείως διαφορετικός από οποιοδήποτε αντικείμενο στο ηλιακό μας σύστημα. Πρόκειται για ένα νέο τύπο πλανήτη που οι επιστήμονες αποκαλούν θερμός Δίας. Όπως όταν βλέπεις τη λάβα να ρέει στη Χαβάη, έτσι είναι και ένας θερμός Δίας. Πολύ, πολύ καυτός. Η Γη βρίσκεται 150 εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά από τον ήλιο. Μια ιδανική απόσταση. Αυτοί οι θερμοί Δίες βρίσκονται περίπου 100 φορές πιο κοντά και λαμβάνουν 10.000 φορές περισσότερη ηλιακή ακτινοβολία. Αυτό αντιπροσωπεύει ένα αστέρι και αυτό έναν θερμό Δία. Ένας θερμός Δίας βρίσκεται σε απόσταση 3 έως 4 διαμέτρων του αστέρα από το αστέρι. Δηλαδή 1, 2, 3. Τόσο κοντά βρίσκεται ένας θερμός Δίας στο αστέρι του. Οι θερμοί Δίες υπόκεινται στη βαρυτική δύναμη του αστέρα, έτσι ώστε πάντα να δείχνουν την ίδια πλευρά προς τον αστέρα του, όπως η σελήνη προς τη Γη. Στη μία πλευρά είναι πάντα ημέρα και στην άλλη πάντα νύχτα. Αν έπεφτα σε έναν θερμό Δία, θα προτιμούσα να προσγειωθώ στην πίσω πλευρά και να ελπίζω ότι κάποια από τη θερμότητα από την πλευρά που βλέπει το αστέρι φτάνει εκεί. Οι θερμικές διαφορές κάνουν την ατμόσφαιρα του Βελεροφόντη εξαιρετικά ανεμώδη. Ο θερμός αέρας από το αστέρι ανυψώνεται και ο ψυχρότερος αέρας κατεβαίνει για να τον αντικαταστήσει, όπως συμβαίνει στη Γη. Οι άνεμοι μένονται με χιλιάδες χιλιόμετρα ανά ώρα, με δύναμη μεγαλύτερη από ό,τι μπορούμε να αντέξουμε. Οι υψηλές θερμοκρασίες αποκλείουν την ύπαρξη υδρατμών. Αλλά αυτό δεν σημαίνει υψηλή για να σχηματιστούν σύννεφα, ακόμα και για να εμφανιστεί νερό, αλλά στη θέση του μπορεί να σχηματίζονται σύννεφα από σίδηρο. Ο σίδηρος εξατμίζεται σε πολύ υψηλότερες θερμοκρασίες από το νερό, οπότε τα πράγματα μπορεί να γίνουν λίγο πιο περίπλοκα. Καλό θα ήταν να έχετε μια πολύ ανθεκτική ομπρέλα. Ο σίδηρος θα πέφτει πάνω στην ομπρέλα, καλύπτοντας την γρήγορα με βάρος μέχρι να σπάσει. Ψηλά στον ουρανό, κουρτίνες χρωμάτων χορεύουν στο στερέωμα. Τα ηλεκτρισμένα σωματίδια που προέρχονται από το γειτονικό αστέρι κάνουν τις άβρες πιο έντονες από την γήινη αρκτική άβρα. Υπάρχει επίσης κάτι ακόμη πιο ιδιαίτερο σε αυτόν τον νεοανακαλυφθέντα κόσμο. Ο Βελεροφόντης ολοκληρώνει την τροχιά του γύρω από τον ήλιο του σε μόλις 4,2 καυτές μέρες. Κανένας πλανήτης που σέβεται τον εαυτό του δεν θα ολοκλήρωνε την τροχιά του γύρω από τον αστέρα του σε 4,2 ημέρες. Κανένας πλανήτης στο ηλιακό μας σύστημα δεν παίρνει τόσο λίγο χρόνο. Για τους επιστήμονες, αυτή η μικροσκοπική τροχιά αποτελεί μια πρόκληση για την κοινώς αποδεκτή ιδέα σχετικά με την προέλευση των πλανητών. Το γεγονός ότι ο πλανήτης ολοκληρώνει την τροχιά του κάθε 4 ημέρες ήταν ένα ένιγμα, μέχρι που μια μέρα, στη μέση της νύχτας, σκέφτηκε ότι αυτό αποδεικνύει ότι αυτοί οι πλανήτες μεταναστεύουν προς τα μέσα, δεν παραμένουν ακίνητοι εκεί όπου βρίσκονται. Το κλειδί για το ένιγμα βρίσκεται στον τρόπο με τον οποίο σχηματίζονται οι πλανήτες. Οι πλανήτες είναι υποπροϊόν της δημιουργίας των αστέρων. Όταν γεννιέται ένα αστέρι, σχηματίζεται ένας δίσκος από σκόνη και μικρούς αστεροειδείς. Πολλά από αυτά που γνωρίζουμε προέρχονται από το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble και από την εξερεύνηση του νεφελώματος του αετού. Αυτό το σύμπλεγμα αστεριών, γεμάτο από δίσκους σκόνης και αερίου, καταρρέει. Στο κέντρο του δίσκου έχει σχηματιστεί μια τεράστια συγκέντρωση αερίου και σκόνης. Οι θερμοκρασίες φτάνουν τους καυτούς 18 εκατομμύρια βαθμούς και απελευθερώνεται τόση ενέργεια όσο η πυρηνική σύνδεξη που τροφοδοτεί τον ήλιο μας. Ένα αστέρι έχει γεννηθεί. Η ακτινοβολία από τα αστέρια δημιουργεί έναν ηλιακό άνεμο που διασκορπίζει τη σκόνη. Μέρος αυτής της σκόνης επιβιώνει και παραμένει σε τροχιά γύρω από το νεογέννητο αστέρι. Με το πέρασμα εκατομμυρίων ετών, η σκόνη συμπιέζεται, σχηματίζοντας οζύδια που μετατρέπονται σε αστεροειδείς και στη συνέχεια σε πλανήτες. Αυτοί οι πλανήτες μεταναστεύουν μέσω του δίσκου μέχρι να βρουν βρίσκεται τόσο κοντά στο μητρικό του αστέρα. Αλλά υπάρχει ένας πρόσφατα ανακαλυφθής κόσμος που βρήκε μια σταθερή τροχιά σε ένα μέρος όπου δεν θα έπρεπε ποτέ να υπάρχει ένας πλανήτης. Το 2001, το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble στρέφεται προς ένα σκοτεινό αστέρι στον αστερισμό του Πίγασου, 150 έτη φωτός μακριά από τη Γη, στην ίδια περιοχή όπου 6 χρόνια νωρίτερα είχε ανακαλυφθεί ο Βελεροφόντης. Το Hubble κυνηγάει έναν άλλον θερμό Δία που ανακαλύφθηκε από τον αστρονόμο Jeff Marcy, αλλά αυτός ο Δίας είναι διαφορετικός από τον Βελεροφόντη. Σίγουρα έχετε ακούσει για τον πλανήτη HD 2958b, ένα φοβερό όνομα για έναν φοβερό τόπο. Ο HD 2958b ονομάστηκε Οσίρις από τον Αιγύπτιο θεό του θανάτου, από τους ανακαλύπτες του. Η μάζα του Οσίρη είναι 200 φορές μεγαλύτερη από τη μάζα της Γης. Αυτός ο πλανήτης μετανάστευσε επικίνδυνα κοντά στον ήλιο του, μόλις 6,5 εκατομμύρια χιλιόμετρα μακριά από την καυτή επιφάνεια του άστρου. Ο Οσίρη καίγεται σε έναν πλανητικό πύρινο κόσμο,
η μέση ημερήσια θερμοκρασία στον Οσύρη υπερβαίνει τους 2.000 βαθμούς. Δεν πρόκειται για υπερθέρμανση του πλανήτη, αλλά για υπερθέρμανση μέχρι να ψηθεί. Ο Οσύρη χάνει 550.000 τόνους αέρα ανά δευτερόλεπτο. Υπάρχει μια διαρροή αερίου, μια σταθερή ροή υδρογόνου και ηλίου, που σχηματίζει ένα τεράστιο σύννεφο γύρω από τον πλανήτη. Η ατμόσφαιρά του αιμορραγεί στο διάστημα. Οι επιστήμονες υποθέτουν ότι πίσω από τον πλανήτη κρύβεται μια τεράστια ουρά από αέριο σε σπυροειδή μορφή. Ο Οσύρης προσφέρει μια πρωτοφανή ευκαιρία στους αστρονόμους. Χάρη στο Hubble, μπορούν να αναλύσουν για πρώτη φορά την πρισμένη ατμόσφαιρα αυτού του εξωπλανήτη. Για πρώτη φορά μπορούμε να γνωρίζουμε τη σύνθεση της ατμόσφαιρας ενός εξωπλανήτη. Εξεπλάγην όταν βρήκαμε πολλά από τα βασικά χημικά στοιχεία που είναι απαραίτητα για τη ζωή: νάτριο, άνθρακα, υδρογόνο και οξυγόνο. Ωστόσο, η θερμοκρασία στον Οσύρη είναι πολύ υψηλή για να υπάρξει ζωή όπως την ξέρουμε. Θα μπορούσαν να υπάρχουν διαφορετικές μορφές ζωής που να επιβιώνουν σε υψηλότερες θερμοκρασίες, αλλά δεν υπάρχει στερεή επιφάνεια όπως γνωρίζουμε ότι υπάρχει στον θερμό Δία. Οπότε, αυτή η μορφή ζωής θα ήταν περιορισμένη σε μικρόβια που επιπλέουν στην ατμόσφαιρα. Η ατμόσφαιρα του πλανήτη μας είναι γεμάτη ζωή, αλλά η ζωή δεν γεννήθηκε εκεί. Για αυτόν τον λόγο, δεν μπορεί να υπάρξει ζωή στους θερμούς Δίες. Οι αστρονόμοι έχουν βρει πολλούς θερμούς Δίες από την ανακάλυψη του Βελεροφόντη το 1995, αλλά οι συνθήκες αποκλείουν αυτούς τους πλανήτες ως τόπους όπου το δράμα της ζωής μπορεί να εκτυλιχθεί. Ένας από αυτούς τους αέριους γίγαντες είναι ένας πλανήτης που παραβιάζει όλους τους νόμους της εξέλιξης. Στην Καλιφόρνια, ο αστρονόμος Jeff Marcy έκανε μια απίστευτη ανακάλυψη για έναν πλανήτη στην τροχιά, του 16 Cygni B, ενός αστεριού στον αστερισμό του Κύκνου, 70 έτη φωτός μακριά. Ήταν προφανές ότι είχε μια ελλειπτική τροχιά που τον έφερνε κοντά και μετά μακριά από το αστέρι του. Αυτό φυσικά ήταν μια πρόκληση για όλες τις ιδέες μας που βασίζονται στο ηλιακό μας σύστημα, όπου όλοι οι πλανήτες περιφέρονται γύρω από τον ήλιο σε σχεδόν κυκλικές τροχές, όπως οι αυλακώσεις ενός δίσκου. Όπως ένα γιγάντιο γιογιό, ο αέριος γίγαντας κινείται μπροστά και πίσω στο ηλιακό του σύστημα. Είναι σαν να πλησιάζει στη Γη κοντά στον ήλιο σε απόσταση 40 εκατομμυρίων χιλιομέτρων, για να απομακρυνθείς από αυτόν προς την κατεύθυνση του Δία. Και όπως όλοι οι αέριοι γίγαντες στο ηλιακό μας σύστημα, αυτό το γιογιό πλανήτη θα είχε το δικό του κοπάδι από φεγγάρια, και ένα από αυτά τα φεγγάρια θα μπορούσε να μοιάζει με τη Γη. Αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον μέρος. Φανταστείτε έναν βραχώδη δορυφόρο με μια επιφάνεια με λίμνες, ωκεανούς και ίσως ριάκια με καταράκτες. Το φεγγάρι θα περιστρεφόταν γύρω από τον πλανήτη και οι δυο τους θα περιφέρονταν γύρω από το μητρικό αστέρι. Σε αντίθεση με τη σελήνη, που δεν έχει αέρα, αυτό το φεγγάρι είναι ένας κόσμος με ακραίες εποχές. Στον δικό μας κόσμο, οι εποχές προκαλούνται από την κλίση του άξονα του πλανήτη. Σε αυτόν τον άλλον κόσμο, η αιτία είναι η ελλειπτική του τροχιά. Αυτοί οι φτωχοί πλανήτες με ελλειπτικές τροχές υποφέρουν από βίαιες αλλαγές στο κλίμα κατά τη διάρκεια του έτους. Στο πλησιέστερο σημείο της τροχιάς, το αστέρι καίει τον πλανήτη γιογιό και το φεγγάρι του ξεκινάει το καλοκαίρι. Η ατμόσφαιρα του φεγγαριού που μοιάζει με τη Γη είναι σάρωτη από βίαιες καταιγίδες. 5 στη Γη είναι απλώς ένας απαλός στροβιλισμός σε σύγκριση με τους τεράστιους στροβίλους που σχηματίζονται εδώ. Οι νεφώσεις συμπυκνώνονται καθώς το νερό εξατμίζεται, οι θερμοκρασίες ανεβαίνουν γρήγορα, το νερό και τα αέρια θερμαίνονται και οι ωκεανοί βράζουν και μετατρέπονται σε ατμούς. Στο αποκορύφωμα του καλοκαιριού, το φεγγάρι ασφικτιά στους 800 βαθμούς Κελσίου βρίσκεται στο πλησιέστερο σημείο προς το αστέρι του κατά τη διάρκεια της 26μηνης τροχιάς του. Το καλοκαίρι διαρκεί μόνο 2 μήνες. Αλλά τι καλοκαίρι! Ο πλανήτης και το φεγγάρι του απομακρύνονται από το καμίνι του άστρου. Οι θερμοκρασίες μειώνονται σε επίπεδα που μας φαίνονται μέτρια και άνετα. Με την άφιξη του φθινοπόρου, οι βροχές επιστρέφουν στο διψασμένο και καμένο φεγγάρι. Οι αποξηραμένες λίμνες των ωκεανών ξαναγεμίζουν και δημιουργούν νέες ακτές. Η ηρεμία επικρατεί καθώς ο πλανήτης γιογιό και το φεγγάρι του γλιστρούν στα βάθη του παγωμένου σκοτεινού χειμώνα. Οι θερμοκρασίες αγγίζουν τους 260 βαθμούς Κελσίου, οι ωκεανοί παγώνουν και οι πολικοί παγετώνες εξαπλώνονται στην επιφάνεια του φεγγαριού, καλύπτοντάς το με ένα στρώμα πάχους χιλιόμετρων. Ο χειμώνας είναι μακρύς και διαρκεί 17 μήνες. Με την άφιξη της άνοιξης, ο ήλιος πλησιάζει στον ουρανό αυτού του απογοητευτικού φεγγαριού και οι πάγοι σπάνε και λιώνουν βίαια. Τεράστια παγόβουνα διασχίζουν έναν ταραγμένο ωκεανό που πλημμυρίζει. Σε 2 υπέροχες και σύντομες περιόδους κατά τη διάρκεια της τήξης της άνοιξης και των βροχών του φθινοπόρου, το κλίμα αυτού του φεγγαριού που μοιάζει με τη Γη είναι ήπιο και ευχάριστο. Στα 150 εκατομμύρια χιλιόμετρα απόσταση από το αστέρι, περίπου την ίδια απόσταση με τον ήλιο από τη Γη, η ελλειπτική τροχιά αυτού του πλανήτη και του φεγγαριού του γύρω από το αστέρι διασχίζει μια περιοχή που ορισμένοι επιστήμονες αποκαλούν ζώνη κατοικιμότητας. Οι συνθήκες εδώ είναι απλά τέλειες για τη ζωή. Αν είσαι πολύ κοντά στο αστέρι, η θερμότητα είναι υπερβολική, και αν είσαι πολύ μακριά, το κρύο είναι υπερβολικό και όλα παγώνουν. Αλλά αν είσαι ακριβώς στη μέση, είναι τέλειο.
Όλα τα αστέρια έχουν μια ζώνη κατοικιμότητας. Η θέση αυτής της ζώνης εξαρτάται από το μέγεθος και τη θερμοκρασία του άστρου. Στο ηλιακό μας σύστημα, η Αφροδίτη ορίζει το εσωτερικό όριο και ο Άρης το εξωτερικό όριο. Η Γη και η άφθονη ζωή της βρίσκονται ακριβώς στη μέση. Ο πλανήτης Γιογιό διασχίζει τη ζώνη κατοικιμότητας 2 φορές το χρόνο. Την άνοιξη για 3,5 μήνες καθώς πλησιάζει και το φθινόπωρο για 3,5 μήνες, καθώς επιστρέφει γρήγορα στα πιο κρύα μέρη του διαστήματος. Θα μπορούσε η ζωή να επιβιώσει από τις συνθήκες που υπάρχουν έξω από τη ζώνη κατοικιμότητας. Θα μπορούσαν να υπάρχουν ζωντανοί οργανισμοί αρκετά έξυπνοι για να πέσουν σε χειμερή ανάρκη, όπως κάνουν μερικά ζώα στη Γη. Αυτό μπορεί να φαίνεται φανταστικό. Αλλά μου αρέσει να υπενθυμίζω τις παλιερωικές ζώνες στον πλανήτη μας. Η ζωή στις ακτές των θαλασσών είναι πολύ πλούσια παρά τις παλήριες. Υπάρχουν πολλοί ζωντανοί οργανισμοί που παραμένουν κάτω από το νερό όταν ανεβαίνει η παλήρια. Αλλά όταν η παλήρια υποχωρεί και το νερό απομακρύνεται, αυτά τα ζώα επιβιώνουν τέλεια. Ο παράξενος κύκλος της τροχιάς του πλανήτη Γιογιό δημιουργεί φευγαλαίες ιδανικές συνθήκες για τη ζωή, αλλά και για το θάνατο. Μερικοί εξωπλανήτες είναι ακόμη πιο εκπληκτικοί. Φανταστείτε έναν κόσμο χωρίς αστέρι για να περιφέρεται γύρω του. Οι επιστήμονες εικάζουν ότι στο γαλαξία μας υπάρχουν πολλοί πλανήτες που περιπλανώνται στους σκοτεινούς διαδρόμους του διαστημικού διαστήματος. Είναι κόσμοι ορφανοί, πλανήτες που εκδιώχθηκαν από τα ηλιακά τους συστήματα από το χάος της πλανητικής μετανάστευσης. Οι αστρονόμοι αποκαλούν αυτούς τους κόσμους πλανέμος. Είναι πλανήτες χωρίς αστέρι που περιπλανώνται αόριστα στη γαλαξία. Τι τεράστια δύναμη θα μπορούσε να εκδιώξει έναν πλανήτη από το ηλιακό του σύστημα, όταν σχηματίζεται ένα νεαρό αστέρι με ένα πλήθος πλανητών γύρω του. Πολλοί από αυτούς τους πλανήτες αλληλεπιδρούν βαρυτικά, επιταχύνονται με τέτοιο τρόπο που ένας από αυτούς εκδιώκεται από το πλανητικό σύστημα, εκδιωγμένος από την νησίδα, θα λέγαμε. Αν είχες την κακή τύχη να ζεις σε έναν πλανήτη που εκδιώχθηκε από μια σύγκρουση ή από μια σχεδόν σύγκρουση με ένα άλλο μεγάλο αντικείμενο, είναι πιθανό να βγεις γρήγορα από τη ζώνη κατοικιμότητας. Στο γαλαξία μας υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες πλανήτες που περιπλανώνται, μεγάλοι, χαμένοι, χωρίς ένα μητρικό αστέρι να τους ζεσταίνει. Κρύοι, σκοτεινοί, σιωπηλοί. Οι πλανήτες αυτοί δεν έχουν ήλιο. Είναι κόσμοι χωρίς ημέρα και χωρίς έτος. Ζουν σε αιώνια νύχτα. Οι πλανέμταρ είναι μοναχικοί περιπλανητές, οι φύλακες των γαλαξιών. Το γεγονός ότι περιπλανώνται στο διάστημα δεν σημαίνει απαραίτητα ότι ένας πλανέμος είναι νεκρός. Θα μπορούσε να υπάρχει ζωή σε έναν μικρό βραχώδη πλανέμο. Ένας μικρός βραχώδης πλανήτης χωρίς ατμόσφαιρα θα εισερχόταν σε ακραίο κρύο. Πιο κρύο από την πιο παγωμένη ημέρα στο νότιο πόλο μας. Αλλά ένας πλανέμος αρκετά μεγάλος για να συγκρατήσει την ατμόσφαιρα θα διατηρούσε τη θερμότητα που δημιουργήθηκε όταν σχηματίστηκε ο πλανήτης. Είναι το τέλειο αποτέλεσμα θερμοκηπίου. Η θερμότητα και η ενέργεια αναδύονται από τον λιωμένο πυρήνα στα βάθη του μοναχικού πλανήτη. Αν ο πλανέμος ήταν ένας αέριος γίγαντας σαν τον Δία, θα μπορούσε να έχει δύναμη μεταξύ ενός πλανέμου και των φεγγαριών του, δημιουργεί τριβή. Οπότε το φεγγάρι θα διατηρούσε τη θερμότητα στο εσωτερικό του. Αυτά τα φεγγάρια θα μπορούσαν να φιλοξενούν ζωή, όπως ο Ευρώπη, ο δορυφόρος του Δία, που έχει ηφαίστεια και πολύ θερμική ενέργεια, που παράγεται από την αλληλεπίδραση με τον Δία και τα άλλα φεγγάρια του. Αν υπάρχει ζωή εδώ, θα είναι απλοί οργανισμοί, όπως τα κοινά βακτήρια στον πλανήτη μας, όχι σύνθετες μορφές ζωής. Χωρίς ήλιο που να επιτρέπει τη φωτοσύνθεση, αυτοί οι μικροσκοπικοί οργανισμοί θα αντλούσαν την ενέργειά τους από τις χημικές ουσίες στην επιφάνεια του πλανήτη ή του φεγγαριού του. Στη Γη βρίσκονται παρόμοιες συνθήκες. Έχουν ανακαλυφθεί αποικίες βακτηρίων σε βαθιές γαλαρίες ορυχείων της Αφρικής. Δεν έχουν καθόλου φως και επιβιώνουν αποκλειστικά χάρη στις χημικές ουσίες που παράγουν από το έδαφος στο οποίο ζουν. Ο μεταβολισμός τους είναι εξαιρετικά αργός και αναπαράγονται μόνο μία φορά κάθε 1000 χρόνια. Αν υπάρχει ζωή σε έναν πλανέμο χωρίς ήλιο, θα μπορούσαν να είναι οργανισμοί όπως αυτοί, εγκαταλελειμμένοι όταν ήταν νέοι πλανήτες. Ενώ οι πλανέμοι κοιμούνται ειρηνικά, ένας κόσμος έχει συγκλονιστεί από χαοτικές αλλαγές από την αρχή των χρόνων. Το 2003, οι αστρονόμοι επιβεβαιώνουν την ύπαρξη ενός αληθινού λειψάνου από τις απαρχές του κόσμου στον αστερισμό του Σκορπιού. Οι περισσότεροι από τους πλανήτες που είναι γνωστοί έξω από το ηλιακό μας σύστημα βρίσκονται στον κύριο δίσκο του γαλαξία μας. Αλλά αυτός ο κόσμος βρίσκεται πολύ πάνω από τον δίσκο του γαλαξία, σε ένα σμήνος από 10.000 αρχαία άστρα. Ο πλανήτης PSR B1626 είναι πιο γνωστός με το παρατσούκλι του Μαθουσάλας από τον βιβλικό χαρακτήρα που έζησε για πάρα πολλά χρόνια. Ο λόγος που είναι γνωστός ως πλανήτης Μαθουσάλας είναι γιατί το σμήνος έχει περίπου 12 δισεκατομμύρια χρόνια. Η Γη είναι ένας έφηβος πλανήτης σε σύγκριση με τον αρχαίο Μαθουσάλα.
περίπου 8 δισεκατομμύρια χρόνια πριν σχηματιστεί η Γη, ο Μαθουσάλας ήταν ένας νεαρός αέριος γίγαντας, με οργισμένες καταιγίδες και ένα κοπάδι από φεγγάρια. Οι αιώνες περνούν και οι άνεμοι, και οι καταιγίδες καταλαγιάζουν, αφήνοντας πίσω έναν κόσμο σιωπηλό και γαλήνιο. Ξαφνικά, δύο αστέρια εμφανίζονται στον ουρανό. Είναι οι νεκροί πυρήνες από αστέρια που είχαν πεθάνει πολύ καιρό πριν, κυνηγώντας το σμήνος. Στο πυκνό μέσο ενός σφαιρωτού σμήνους υπάρχουν πολλές συγκρούσεις και σχεδόν συγκρούσεις μεταξύ αστέρων. Ένα σύστημα όπου ένα αστέρι αποβάλλεται και άλλο παγιδεύεται είναι ένας κοσμικός χορός της βαρύτητας, παρόμοιος με τη μετανάστευση των πλανητών. Ένα από τα αστέρια αποβάλλεται και αντικαθίσταται από το μητρικό αστέρι του Μαθουσάλα. Ο Μαθουσάλας είναι τώρα ένας πλανήτης με δύο ήλιους. Κάθε μέρα ανατέλει και δει δύο φορές. Τα σύννεφα και όλα τα αντικείμενα ρίχνουν δύο σκιές. Με τον καιρό, το αρχικό μητρικό αστέρι αρχίζει να επεκτείνεται, σημάδι ότι η ζωή του τελειώνει. Φουσκώνει μέχρι να γίνει ένας κόκκινος γίγαντας και καταπίνεται από ένα αστέρι νετρονίων. Το αστέρι νετρονίων καταβροχθίζει τον κόκκινο γίγαντα. Τώρα, ο Μαθουσάλας είναι ένας κόσμος παγιδευμένος από τους σκελετούς δύο νεκρών αστεριών, τον γυμνό πυρήνα του κόκκινου γίγαντα και τον συνοδό του, το παλόμενο αστέρι. Αλλά όσο παράξενο κι αν ήταν το παρελθόν του Μαθουσάλα, τίποτα δεν συγκρίνεται με την παράξενη ανομαλία ενός πάλσαρ που βρίσκεται 980 έτη φωτός μακριά από τη Γη, στον αστερισμό της Παρθένου. Από μακριά, ένα πάλσαρ μοιάζει με ένα φως που αναβοσβήνει, αλλά από κοντά τα πάλσαρς βομβαρδίζουν το περιβάλλον τους με θανατηφόρα ακτινοβολία. Δεν είναι το κατάλληλο μέρος για έναν πλανήτη. Ωστόσο, κάτι παρεμβάλλεται στην ακρίβεια αυτού του πάλσαρ. Μια πιθανή εξήγηση είναι ότι η ανομαλία προκαλείται από έναν πλανήτη. Αλλά οι περισσότεροι αστρονόμοι αντιμετωπίζουν με σκεπτικισμό το ενδεχόμενο ύπαρξης πλανητών σε τροχιά γύρω από ένα πάλσαρ. Ο λόγος είναι ότι τα πάλσαρς σχηματίζονται σε μια τεράστια έκρηξη όταν εκρήγνεται ένας κόκκινος γίγαντας. Η γιγαντιαία μπάλα φωτιάς, γνωστή ως supernova, απελευθερώνει τόση ενέργεια σε ένα λεπτό όση παράγει ο ήλιος μας σε όλη του τη ζωή. Το οστικό κύμα της supernova είναι τόσο μεγάλο που είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι ένας πλανήτης θα μπορούσε να επιβιώσει από αυτό. Όταν διαλύεται η κοσμική σκόνη, το μόνο που απομένει είναι ο συμπιεσμένος πυρήνας του κόκκινου γίγαντα που πάλεται στην καρδιά ενός διαστελόμενου πεδίου συντριμιών. Η ύλη που εκτοξεύεται στην κολοσιαία έκρηξη έλκεται πίσω στο πάλσαρ, σχηματίζοντας έναν δίσκο. Από το χάος αναδύεται ένας νέος κόσμος που γεννιέται από τη φωτιά και την καταστροφή. Ένας πλανήτης ζόμπι που προέκυψε από το πτώμα αυτού που κάποτε ήταν ένας κόκκινος γίγαντας. Είναι καταπληκτικό ότι μπορούν να σχηματιστούν πλανήτες υπό τέτοιες συνθήκες. Σε έναν πλανήτη που βρίσκεται σε τροχιά γύρω από ένα πάλσαρ, θα ένιωθες σαν να βρίσκεσαι σε μία δίσκο με πολύ έντονο φως που αναβοσβήνει. Η ακτινοβολία που εκπέμπεται από αυτό το τερατώδες άστρο διασπά τις οργανικές ενώσεις που είναι απαραίτητες για τη ζωή. Το πάλσαρ διαθέτει πολύ ισχυρά μαγνητικά πεδία, τα οποία παρασύρονται στην περιστροφή του άστρου, παγιδεύοντας ό,τι βρίσκουν στο πέρασμά τους. Ηλεκτρόνια, πρωτόνια που εκτοξεύονται με τεράστια ταχύτητα, πολύ πιο ισχυρά από τον ηλιακό άνεμο. Δεν μπορώ καν να φανταστώ ότι υπάρχει έστω και η παραμικρή πιθανότητα ότι απλή ζωή, όπως τα μικρόβια, θα μπορούσε να προκύψει και να ευδοκιμήσει σε έναν πλανήτη κοντά σε ένα πάλσαρ. Βασικά, επειδή όλα όσα βρίσκονται εντός του πεδίου του πάλσαρ λαμβάνουν υπερβολική ενέργεια και ό,τι είναι έξω από αυτό δεν έχει καθόλου ενέργεια. Η ανακάλυψη των πλανητών πάλσαρ δείχνει πώς μπορούν να σχηματιστούν νέοι κόσμοι στο ίχνος της καταστροφής ενός άστρου. Δεν έχει σημασία πού θα γεννηθεί ένας πλανήτης. Η διαδικασία γέννησής του είναι πάντα γεμάτη κινδύνους. Μερικές φορές η βία είναι τόσο έντονη που το τέλος του κόσμου έρχεται πριν καν αρχίσει. Το 2007 η αποστολή Κέπλερ εκτοξεύτηκε από το ακρωτήριο Κανάβεραλ, με αποστολή να ανακαλύψει πλανήτες σε μια περιοχή με 100.000 άστρα. Μέσα στα επόμενα 3 χρόνια, οι επιστήμονες ανακοίνωσαν την ύπαρξη περισσότερων από 1.000 υποψήφιων πλανητών. Το 2010, με τις δυνατότητες του Κέπλερ και με τη χρήση των πιο προηγμένων υπολογιστικών μοντέλων, οι επιστήμονες ανακάλυψαν ένα νέο κόσμο, τον Κέπλερ 22b, έναν πλανήτη που βρίσκεται 600 έτη φωτός μακριά, ο οποίος περιφέρεται γύρω από ένα άστρο παρόμοιο με τον ήλιο μας. Ο Κέπλερ 22b είναι ένας υπεργύηνος, ένας πλανήτης με μάζα 2,4 φορές μεγαλύτερη από τη Γη, που ολοκληρώνει μια πλήρη τροχιά σε 290 ημέρες. Είναι ιδιαίτερα συναρπαστικός, επειδή βρίσκεται σε μια ζώνη που οι επιστήμονες πιστεύουν ότι μπορεί να υποστηρίζει ζωή. Ο νέος κόσμος διαθέτει νερό και έναν ουρανό γεμάτο με σύννεφα και σύννεφα που βρέχουν στη στεριά. Είναι ένας γαλήνιος κόσμος. Αν μπορούσαμε να περπατήσουμε στις ακτές του Κέπλερ 22b, θα αισθανόμασταν ένα γλυκό αεράκι να μας χαϊδεύει. Είναι πολύ μακριά για να γνωρίζουμε αν υπάρχει ζωή εκεί,
αλλά τα αστρονομικά ευρήματα μας φέρουν πιο κοντά στο να κατανοήσουμε τη θέση μας στο σύμπαν. Σύμφωνα με τον υπεύθυνο του προγράμματος Kepler, John Jenkins, αυτά τα στοιχεία δείχνουν ότι δεν είμαστε μόνοι. Η αναζήτηση συνεχίζεται. Το μέγεθος του σύμπαντος, το οποίο περιλαμβάνει περισσότερα από 100 δισεκατομμύρια γαλαξίες, κάνει τη σκέψη ότι η Γη είναι ο μοναδικός πλανήτης που φιλοξενεί ζωή να μοιάζει αδύνατη. Οι αστρονόμοι είναι αισιόδοξοι ότι η αναζήτηση δεν θα σταματήσει εδώ. Ο Κέπλερ μας έδειξε ότι υπάρχουν πολλοί πλανήτες παρόμοιοι με τη Γη και ίσως σε μερικά χρόνια να έχουμε τις πρώτες άμεσες αποδείξεις ότι υπάρχει ζωή εκεί έξω. Στη μέση της αναζήτησης νέων πλανητών, οι επιστήμονες ανακάλυψαν έναν πλανήτη τόσο παράξενο που κανένας δεν θα μπορούσε να τον φανταστεί. Βρίσκεται στο σύστημα 55 Κάγκρι, σε απόσταση 40 ετών φωτός από τη Γη, στον αστερισμό του Καρκίνου. Ο 55 Κάγκρι E είναι μια σούπερ γη με μάζα περίπου 8 φορές μεγαλύτερη από αυτή της Γης. Αλλά αυτό που την κάνει ιδιαίτερη είναι η σύνθεσή της. Οι μελέτες δείχνουν ότι ο 55 Κάγκρι E είναι ένας πλανήτης σε αντίθεση με τη Γη, η οποία είναι πλούσια σε οξυγόνο. Η ιδιαιτερότητα του 55 Κάγκρι είναι ότι ο άνθρακας μπορεί να είναι σε μορφή διαμαντιού, κάνοντας αυτόν τον πλανήτη έναν αληθινό πλανήτη διαμάντι. Ο 55 Κάγκρι είναι πολύ κοντά στο αστέρι του και ολοκληρώνει μια πλήρη τροχιά σε μόλις 18 ώρες. Οι θερμοκρασίες στην επιφάνειά του είναι τόσο υψηλές που φτάνουν τους 2.700 βαθμούς Κελσίου. Αυτή η ακραία θερμότητα κάνει την ύπαρξη ζωής όπως την ξέρουμε αδύνατη. Ωστόσο, η πιθανότητα να υπάρχει ένας πλανήτης με επιφάνεια καλυμμένη από διαμάντια εχμαλωτίζει τη φαντασία των επιστημόνων. Οι ανακαλύψεις αυτές μας υπενθυμίζουν ότι το σύμπαν είναι γεμάτο εκπλήξεις και ότι η Γη είναι μόνο ένα από τα αμέτρητα μέρη όπου η ζωή μπορεί να υπάρξει. Οι αστρονόμοι συνεχίζουν την αναζήτησή τους, με την ελπίδα ότι μία μέρα θα βρουν έναν πλανήτη που να μοιάζει αρκετά με τη Γη και ίσως να φιλοξενεί ζωή. Στο μεταξύ μπορούμε μόνο να ονειρευόμαστε και να θαυμάζουμε τα απέραντα μυστήρια του σύμπαντος. Αν υπάρχει κάτι που έχουμε μάθει από την έρευνα του Κέπλερ και των άλλων αποστολών, είναι ότι το σύμπαν είναι ένας ατέλειωτος καμβάς γεμάτος θαύματα που περιμένουν να ανακαλυφθούν. Φτάσαμε εδώ. Μήπως δεν έχεις δει αυτό το άλλο ντοκιμαντέρ για το διάστημα? Εγώ δεν θα το έχανα,